Σας παρουσιάζουμε το EventPrint, τη νέα υπηρεσία για Wi-Fi εκτύπωση από τα smartphones. Δώστε μια επιπρόσθετη αξία στις εκδηλώσεις σας και δημιουργήστε μια νέα πηγή εσόδων για σας. Είτε είστε ένα ξενοδοχείο ή ένα συνεδριακό κέντρο. Είτε είστε κλειστό γυμναστήριο ή ένας παιδότοπος. Είτε είστε διοργανωτής δεξιώσεων ή επαγγελματίας φωτογράφος. EventPrint είναι ένα must για σας. Όλοι γνωρίζουμε ότι ένας πολύ μεγάλος αριθμός φωτογραφιών τραβιόνται από τα smartphones και τα tablets κατά τη διάρκεια εκδηλώσεων. Εποφεληθείτε από την τάση της των selfies από τα smartphones με το EventPrint. Προσφέρετε στους πελάτες σας μια μοναδική υπηρεσία άμεσα εκτυπώστε φωτογραφίες απευθείας από τις συσκευές τους. Δημιουργήστε έσοδα από οποιαδήποτε φωτογραφία όπου και αν έχει αυτή αποθηκευτεί. Το EventPrint είναι εύκολο στην εγκατάσταση του. Δεν υπάρχει η ανάγκη να μεταφέρει κανείς ένα βαρύ και ογκώδες photobooth. Το μόνο που χρειάζεστε είναι το EventPrint, το λάπτοπ σας και τον φωτογραφικό σας εκτυπωτή. Και είστε έτοιμοι. Καθίστε και χαλαρώστε και δείτε τους καλεσμένους σας να τυπώνουν φωτογραφίες περνώντας καλά. Για τους επισκέπτες είναι ακόμη πιο απλό. Αρχικά κατεβάζουν την εφαρμογή εκτύπωση συμβάντων από την Apple App Store, το Google Play ή το Microsoft Store. Στη συνέχεια αρχίζουν να τραβούν φωτογραφίες. Selfies με τη γιαγιά. Φωτογραφίες φίλων που διασκεδάζουν. Παιδιά σε ένα πάρτι. Με τους καλύτερους φίλους και την οικογένεια σε έναν γάμο. Τέλος επιλέγουν τις καλύτερες φωτογραφίες τους και τους στέλνουν μέσω Wi-Fi στον φωτογραφικό έκτυπο. Μέσα σε δευτερόλεπτα εκτυπώσεις υψηλής ποιότητας βρίσκονται στα χέρια του επισκέπτη. Το EventPrint προσθέτει αξία σε κάθε εκδήλωση και εγγυάται μια αξέχαστη εμπειρία. Μάθετε περισσότερα για το EventPrint και άλλα προϊόντα μας στο www.pixeltech.eu. Pixel Tech. We create our products for you.